μου, καλημέρα και σήμερα. Καλημέρα, καλημέρα εσείς, καλημέρα Παύλο, καλημέρα, καλημέρα στον Ανδρέα. Καλημέρα. Και να πω, επειδή σας άκουγα πριν από λίγο, έχει ένστικτο ο Ανδρέας, είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέει για τη Λωρίν, την κατάλαβε. Γνώση έχω, συγγνώμη, ψάχνετε πραγματικά. Είναι ένας καλλιτέχνης που από το 2012 με το Euphoria που κέρδισε, έδειξε ότι είναι μαροκινής καταγωγής και έδειξε ότι έχει κάποιες άλλες ανησυχίες, ιδιαίτερα και για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και να σας θυμίσω κάτι που μάλλον δεν το ξέρετε, γιατί έχουν περάσει και 10 χρόνια. Όταν κέρδισε με το Euphoria, ο διαγωνισμός έγινε στο Αζερβαϊτζάν. Και τότε είχε κατηγορηθεί η κυβέρνηση του Αζερβαϊτζάν ότι καταπατούσε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και πολλοί θεωρούσαν ότι δεν μπορεί οι ευρωπαϊκές αποστολές να μην μιλήσουν γι' αυτό. Πολλές τηλεοράσεις δεν μιλήσανε για να μην επηρεαστεί ο διαγωνισμός. Η Λωρίν επισκέφθηκε αυτούς που διαδήλωναν στο Αζερβαϊτζάν. Γενικά μίλησε υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και παρόλα αυτά κέρδισε. Δηλαδή δεν την επηρέασε αυτό. Παρή, αυτό που αντιληφθήκαμε εμείς τα τελευταία λεπτά της ψηφοφορίας είναι ότι ο κόσμος ήταν κάθετα υπέρ της Φιλανδίας. Δηλαδή, εμείς αυτό είναι που... Είναι αλήθεια. Και εκεί στο στάδιο, δηλαδή, από τις φωνές, από τις αντιδράσεις. Και μάλιστα ενοχλούσαν και τους παρουσιαστές όλες αυτές οι αντιδράσεις. Ενοχλούσαν, τέλος πάντων, δεν μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά τους. Ναι. Εγώ να πω κάτι για να είμαστε δίκαιοι. Δεν νομίζω κανείς εκεί μέσα να μην σεβότανε τη Σουηδική, δηλαδή την κοπέλα. Το σεβόντουσαν όλο το ακροατήριο. Αλλά βλέπανε διαφορές να διαμορφώνονται, σαν να θέλανε οι επιτροπές να πούν ό,τι και να ψηφίσει ο κόσμος, εμείς βγάλαμε τον πρώτο νικητή. Εκεί αντέδρασε ο κόσμος. Σε υπερβολικά δωδεκάρια και σε κάτι ένα η Φιλανδία. Ναι. Γιατί μπορεί να μην είχε τη μουσικότητα, είχε τέτοιο παλμό, τέτοια ζωντάνια, τέτοια ευρηματικότητα που δώστησε ένα 8, ένα 6. Έπεφτε άσος 12-12. Εκεί άρχισε να γιουχάρει ο κόσμος και να κράζει και καλά έκανε. Παιδιά, το ένστικτο του κόσμου δεν πέφτει έξω. Οι επιτροπές είναι από εκ του πονηρού μέχρι μακριά νυχτωμένες. Πέρα από την ψηφοφορία, Πάρη, ο κόσμος στα τραγούδια πώς αντιδρούσε? Δηλαδή, ποιο ήταν το αγαπημένο τους, ας πούμε, που είχαν έτσι την πιο έντονη αντίδραση? Κοιτάξτε, είναι αλήθεια πραγματικά και αυτό πάλι που λέει ο Ανδρέας, ότι ο κόσμος ήθελε τη Φιλανδία. Στο τραγούδι είχε γραφτεί, ας το πούμε, από τον ίδιο Μεμεράκη, είχε δηλαδή αυτή την έκφραση του καλλιτέχνη. Της Λωρίν εμείς το θεωρούσαμε ότι είναι φαβορή, είναι καλό τραγούδι, αλλά είναι λίγο φτιαγμένο και ραμμένο για να πάει για να κερδίσει. Ο κόσμος το κατάλαβε αυτό. Επίσης το Λίβερπουλ, αλλά και η Αγγλία είναι ένα κοινό και μια χώρα που τους αρέσει η ένταση. Η ένταση και το ροκ. Το τραγούδι, το φιλανδικό, παρόλο που φαίνεται έτσι λίγο απλοϊκό από πίσω, έχει μια ροκιά Φιλανδίας που έχουν αυτές οι χώρες. Αυτός παλιά ήταν ράπερ, άσχετα που παρουσιάστηκε λίγο έτσι σε πιο pop εκδοχές. Το κοινό ήταν σίγουρα 100% με τη Φιλανδία. Το τραγούδι περνούσε και ένα μήνυμα ότι επειδή το τσάτσα είναι ένας αυστηρός χορός, και αυτό και οι χορευτές ήταν έτσι σαν δράκουλες που χορεύανε, ότι σε οτιδήποτε είναι αυστηρό καλύτερα είναι μερικές φορές να πηγαίνεις κόντρα στους κανόνες. Αυτό ήταν το μήνυμα του τραγουδιού. Εγώ παρένιωσα ότι αυτός είχε δημιουργήσει μια περσόνα. Αν έχετε δει τα Batman, ο κακός πάντα σε αυτή την ταινία. Ένας πολύ ιδιαίτερος τύπος, σαν τον Τζόκερ ένα πράγμα. Και νομίζω ότι έχει γίνει και ήταν αυθεντικό πολύ. Δηλαδή, εγώ πιστεύω. Θα μείνει στην ιστορία της Eurovision σαν τη Βέρκα Σεντούσκα και θα αργήσει να ξανάρθει μια τέτοια περσόνα αυθεντική μέσα στην Eurovision. Το κατάλαβε το κοινό και το ήθελε πραγματικά να κερδίσει και για κάτι άλλο. Λίγο τα τελευταία χρόνια δεν μας αρέσει που ξέρουμε το φαβορί δύο μήνες πριν και τελικά επιβεβαιώνεται. Θέλουμε λίγο η βραδιά να έχει σαπέντε και ανατροπή. Και αυτό το κοινό το ήθελε αυτό χθες. Παρή, να σου πω μια παρατήρηση που είναι σημαντική. Όταν τον Πορτοείδα σαν εικόνα με αυτά τα παπαγαλί, χέρια, γυμνό, αντιτουριστικό θα έλεγα εγώ για τη λογική της εικόνας,
είπα τι καραγκιόζης είναι αυτός. Και να σου πω κάτι, όταν τέλειωσε την τελευταία φορά, έλεγα δεν υπάρχει περίπτωση να μην βγει πρώτο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άκουγα το τσα, ναι. Τσα, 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 με το production που είχε από πίσω το ηχητικό και με συνέπαιρνε. Ναι. Πεταγόμουν επάνω και μου φαινόταν και αισθητικό το αποτέλεσμα. Δηλαδή το παιδί διάνυσε μεγάλη απόσταση. Ενώ η Λωρίν ήταν δεδομένη, ήταν στη σκιά του Euphoria, ήταν ένα συντελεσμένο πράγμα. Εδώ υπήρξε εξελικτική διαδικασία, την οποία μόνο ο κόσμος ξέρει να τιμάει, γιατί έχει το συλλογικό υποσυνείδητο, δεν πέφτει έξω. Οι επιτροπές μπορεί κιόλας να λογοδοτούν σε οικογένειες, σε ονόματα, σε συμφέροντα ή στην προσωπική τους πάρτη. Αυτό με τις επιτροπές, ο κόσμος δεν μπορεί να τον εξαγοράσει. Με τίποτα. Έκανε ένα βήμα η Λίγιο και της αφαίρεται από τον ημιτελικό. Τις άφησε στον τελικό για να κρατάει μια ισορροπία, να αναλύουν οι επιτροπές λίγο παραπάνω τις συνθέσεις και το στίχο. Η αλήθεια είναι όμως, μιλάω για το διαγωνισμό χθες, δεν ξέρω για άλλο διαγωνισμό. Χθες πάντως αν έλειπαν οι επιτροπές, τώρα θα συζητάγαμε και θα λέγαμε περισσότερο ότι ο κόσμος χάρηκε από την τηλεθέαση και αυτό που βγήκε. Πάρη, θέλω να σε ρωτήσω λίγο κάτι σε σχέση με την Κύπρο. Γιατί για αυτό το τεσάρι, ποια ήταν τα σχόλια, ποια ήταν η αντίδραση του Άντριου, αν συζητήσατε καθόλου γι' αυτό, αν δεν ξέρω, αν έπιασε το κλίμα. Το συζητήσαμε γιατί την ώρα που γινόταν η βαθμολογία, εντάξει, το περιμέναμε λίγο για τη Λωρίν, απλά λέγαμε θα επιβεβαιωθεί. Ή το κοινό θα βγάλει πολύ ψηλά την Φιλανδία, τον Γκάρια. Μετά όμως συζητάγαμε από τα Twitter, το καταλαβαίναμε ότι εσύ η Επιτροπή έχει δώσει τέσσερα στην Κύπρο. Τίποτα, εντάξει, αυτά ξέρεις, κάθε χρόνο όταν έχεις επιτροπές πάντα τα αναλύεις, τα συζητάς. Πάντως το γεγονός ότι δεν είμαστε... Εγώ θέλω να σας πω και κάτι άλλο για τη Λωρίν, η οποία πραγματικά είναι ένα τραγούδι που παίζει ήδη στα ελληνικά ραδιόφωνα. Ήταν πολύ γνωστή στο διαγωνισμό και γι' αυτό τον λόγο είχε περισσότερες εμφανίσεις στα ξένα ειδησιογραφικά παρακτορία που βοήθησε αυτό. Δηλαδή όλοι ξέραν ότι σήμερα έχει Eurovision, α, θα το πάρει η Λωρίν. Αυτή ήταν η συζήτηση, όχι των fans, του απλού κόσμου. Νομίζω όμως, και εσείς θα το ξέρετε, από τη δεκαετία του 80, ο Τζόνι Λόγκαν, γιατί ουσιαστικά αυτό το ρεκόρ έκανε η Λωρίν, είναι η πρώτη γυναίκα που το κερδίζει δύο φορές. Ο Τζόνι Λόγκαν το έχει κερδίσει δύο φορές και μία σαν συνθέτης τρίτη. Πάντως ο Τζόνι Λόγκαν είπε ότι όταν πήγε με το Hold Me Now και το κέρδισε, δεν πήγα μόνο επειδή αγαπάω την Eurovision, δεν ήξερα το παιχνίδι με τις δισκογραφικές, λέει, το 1980 όταν κέρδισα και το 87 πήγα να το ξαναπάρω για μήπως κάνω καλύτερη διεθνή καριέρα. Και κάπου εκεί πιστεύω ότι είναι και η Λωρίν. Γιατί η Λωρίν μετά το Euphoria δεν μπόρεσε να κάνει πάρα πολλά. Εντάξει, οπότε επανέρχεται τώρα. Είναι όμως αυτή η απόφαση. Γιατί όταν έχεις βγει πρώτος, το να πας δεύτερη φορά με το ρίσκο, γιατί είναι τεράστιο το ρίσκο, να μην πετύχεις πάλι τη δεύτερη θέση. Και meditation. Είναι ένα ρίσκο. Αλλά είχε κάνει meditation. Προσπαθούσε. Αξίζω, να πάει. Αξίζω. Και άλλες φορές. Και είχε κοπεί από την Επιτροπή λοιπόν, της Σουηδίας. Να δούμε λίγο το βίντεο, θέλω, Ελένη, που ετοίμασες. Μαζί, μείνε μαζί μας, Πάρη, να ακούσεις λίγο το βίντεο που αφορά την Λωρίν και την ιστορία της και μετά να επιστρέψουμε. Με γίνω φωτογράφος. Η Λωρίν με φωτογράφο. Ο τραγουδιστής του Βελγίου με φωτογράφο. Δηλαδή οι φωτογράφοι έχουν πέρασει σήμερα. Και δεν το ξέρεις αυτό. Καλά. Δεν σε κλαίμε και εσένα, Ιβραία μου. Δηλαδή, κλαίνε εκεί, κλαίνε και οι παντρεμένες τώρα. Εάν γεννιόμουν και ήμουν τώρα 20 χρονών, θα γινόμουν φωτογράφος για να κάνω το Your Style Rocks και τέτοια. Δική σου εκπομπή, άλλη είναι αυτή. Δεν θα έπινα μαλλιά και θα γινόμουν και παιδιά, να έχουμε λίγο, θα άψει λίγο το Ισραήλ σήμερα και νιώθω ότι η Νόα, αν μας παρακολουθεί, θα μας... Να σου πω κάτι, γιατί ίσως έχει το περισσότερο ταλέντο από όλους, γιατί τέτοια κίνηση μοναδική, φωνάρα, και νόστιμη για τα καινούργια δεδομένα. Ναι. Πάρει το Ισραήλ, τι αντιδράσεις, εγώ είμαι με τις Νταρντάνες. Το πιάσεις εσύ. Λοιπόν, το Ισραήλ, τρία ήταν τα τραγούδια που περίμενε η αίθουσα. Ήτανε η Λωρίν που ήταν το μεγάλο φαβορί. Δεν τη λες Νταρντάνα, βέβαια, αυτή του Ισραήλ. Είπα, δεν είναι. Και εγώ την είπα νόστιμα. Γιατί εγώ ξέρω. Στο σημείο που λέει, θέλετε να με δείτε να χορεύετε, το χορευτικό της ήταν τόσο δυνατό. Επίσης το ξέραμε ότι το κάνει από τις πρόβες. Το στάδιο εκείνη την ώρα ξεσηκώθηκε. Και το τραγούδι. Η μικρή γιατί είναι 21 ετών. Το κορίτσι είναι λες και έχει καταπληκτισμό.
Εμείς τι τις δώσαμε. Εμείς τις δώσαμε. Θα την έπαιρνα αύριο το πρωί. Πάρη, αν είσαι δισκογραφική εταιρεία πριν τα αποτελέσματα, δεν θα έλεγε πρώτα απ' όλα θέλω την Ισραηλίτισσα. Μετά είναι συνολικό ταλέντο. Ναι. Θέλω την πρώτη αυτή που βγήκε πρώτη. Αντρέα, την Λωρή. Συγγνώμη, να σου πω κάτι. Εδώ το κορίτσι αυτό είναι το μόνο που συμφώνησε κοινό και επιτροπή. Δηλαδή τη έδωσε 7 βαθμούς το κοινό και 8 η επιτροπή. Η οποία επιτροπή, για να καταλάβεις πόσο εκτός τόπου και χρόνου είναι, δεν ψήφισε πουθενά τη Φινλανδία. Δεν έδωσε ούτε ένα βαθμό στη Φινλανδία. Ξέρω, ρε παιδί μου, ήθελα να βγάλει το Βέλγιο. Ήθελε να κάνει ένα μανιφέστο. Δεκάρι όμως. Δεκάρι στη Φινλανδία. Το μανιφέστο του φωτογράφου ήταν. Έλα πάρη μου. Έλα πάρη μου, έλα. Ναι, η Φινλανδία έχει αυτό που ο Αντρέας νομίζω θα το πει καλύτερα από μένα. Η επιτροπή ντρέπεται και να θέλει, δεν θα την ψηφίσει πολύ ψηλά τη Φινλανδία. Είναι συντηρητική. Μην τους πούνε ότι μα, δεν έχετε... Μα ψήφισαν το Βέλγιο! Πρέπει να αφουγκραζόμαστε τον παλμό της αίθουσας και τον παλμό του κοινού. Και όταν υπάρχουν και ταλέντα εκεί, να το αφουγκραζόμαστε χωρίς ντροπές. Θυμάμαι τους Λόρτι που βγήκαν και ο υπεύθυνος τότε, δεν βγήκε να τον βραβεύσει, για να μην εκτεθεί ότι βγαίνει φωτογραφία με τα τέρατα. Τον είδα φέτος και μου λέει, δεν με ενημερώσανε. Μην εκτεθούν για το βιογραφικό που έχουν, δηλαδή ότι ψηφίσαν αυτό το τραγούδι. Παρ' όλα αυτά, ψηφίζεις το τρίλεπτο εκείνη την ώρα, αυτό που βλέπεις. Να ρωτήσω κάτι τον Αντρέα. Να σε ρωτήσω κάτι, γιατί εντάξει μην κάνουμε και στήρα κριτική και επειδή θέλω την άποψή σου. Εσύ, πες ότι σε βάζουν αύριο το πρωί, ρε παιδί μου, στην ΕΡΤ και σου λένε, Αντρέα, ποιο να στείλουμε του χρόνου στη Eurovision και με τι τραγούδι. Ποιο θα διάλεγες. Θα ακούσω συμμετοχές. Ένα. Και θα πάρω μια φωνή έμπειρη, δυνατή, με όσο το δυνατόν καλύτερο. Με πρόσωπα μιλά μου, μη μου μιλάς θετικά. Όχι, δεν έχω πρόσωπα. Αν μπορείς θέλω να μου διαλέξεις ένα. Και άμα έρθεις εσύ, έχεις φωνάρα και είσαι ένα καταπληκτικό, υπάρχουν τραγούδια που όταν τα ακούμε λέμε αυτό το τραγούδι νικάει. Νικάει δηλαδή την αγάπη του κόσμου, την κατακτά. Εδώ πέρα το τραγούδι που άκουσες με το συγκεκριμένο performance, είπες ποτέ πω θα σκίσουμε, όχι, τι έλεγες, όχι, ότι όχι. Θα πάθουμε. Λοιπόν, ακούστε με λίγο όλοι. Έχει μείνει η ομάδα όλη νύχτα κάτω στο μοντάζ. Όλοι. Κι εγώ. Έχουμε κάνει 15 βίντεο. Κι εγώ. Έπρεπε να παίξουμε 6, παίξαμε 2. Κανονίστε την πορεία σας. Θα πάω σε διαφημίσεις, αλλά όταν γυρίσω θα παίξω τα βίντεο έτσι. Ξέρετε τι ξενύχτη έπεσε κάτω. Πάρη δεν πας ούτε εσύ πουθενά. Εδώ ξενύχτη και εσύ μαζί μας.